Ευαγγελίου του ανάγνωσμα. Δώσουμε. Στον καιρό εκείνο εισήλθε ο Ιησούς της Καπερναούμ και ηκούστη ότι εικόνεστη και ευθέως συνήχθησαν πολλοί, ώστε μηκέτη χωρί μηδέ τα προς την πήραν. Και λάβει αυτής το λόγο και έρχονται προς αυτόν παραλυτικών θέρωτες και όνειρων των τεσσάρων. Μην άμενοι προσεγγίσει αυτό δια των όπλων, επεστέγασαν τη στέγη όπου είναι και εξορύξαντες καλώς τον κράβατον, ο παραλυτικός κατέκτησε. Τον δε ο Ιησούς στην πίστην αυτόν λέγει το παραλυτικό, τέκνον αφέοντες σε αμαρτίες. Ήσαν δε φυλές των γραμματέων εκεί καθήμενοι και διαλογιζόμενοι τις καρδίες αυτών. Τούτος λαλεί βλασφημία, τι δύναται αυτή έννοια αμαρτίας, μη